Recording in progress λοιπόν, η ώρα είναι 8 και 31 πρώτα λεπτά και πάμε για το τέταρτο αισίως session για σήμερα. Γιάννης Βαφιάδης μαζί μας σε μια εξαιρετικά ενδιαφέρουσα παρουσίαση σχετικά με την προπόνηση αντοχής, με το τρέξιμο αντοχής, τις διαδικασίες του, τη φυσιολογία του, τα μεταβολικά ενεργειακά συστήματα, πάρα πολύ ενδιαφέρον και νομίζω ότι εφόσον όλοι το θέλουμε, γιατί να μην το συνεχίσουμε, ούτως ή άλλως δεν εμπλέκεται η εκπομπή στο πρόγραμμα κάποιου σταθμού, δεν είναι καν εκπομπή, είναι μια συνάντηση ανάμεσα σε δρομείς, σε φίλους, σε ανθρώπους που τους ενώνει η αγάπη για το τρέξιμο και πόσο μάλλον όταν έχουμε και έναν άνθρωπο ειδικό με τόση αγάπη, τόση γνώση, τόση εμπειρία γύρω από το θέμα όπως εσύ Γιάννη, νομίζω ότι αυτό πρέπει να το αξιοποιούμε όσο γίνεται καλύτερα. Λοιπόν, μπορείς να ξεκινήσεις το διαμοιρασμό. Ήμασταν στα ενεργειακά συστήματα. Ωραία. Έτσι, Λοιπόν, ωραία. Να πούμε ότι ωραία και προβάλλονται πάμε τώρα. όλα. Μισό λεπτάκι, δεν έχει προβληθεί ακόμα. Ωραία, τέλεια. Ενεργειακά συστήματα και άσκηση. Τέλεια. Μπορούμε να συνεχίσουμε από εκεί που ήμασταν. Ωραία. Λοιπόν, οπότε είχαμε μπει να ξεκινήσουμε να λέμε για το φωσφορογόνο σύστημα. Οπότε προχωράμε παρακάτω. Λοιπόν, όπως είπαμε, το φωσφορογόνο σύστημα είναι το πρώτο σύστημα που ενεργοποιείται. Είναι αναερόβιο και λέγεται και αναερόβιος αγαλακτικός μηχανισμός, γιατί δεν υπάρχει παραγωγή γαλακτικού. Οπότε γίνεται η διάσπαση της φωσφοκρεατίνης χωρίς παρουσία οξυγόνου και χωρίς παραγωγή γαλακτικού οξέως. Εδώ βλέπετε Και για να, έτσι για να πω ένα... κάτι, για να πω κάτι, συγγνώμη σε διακόπτω Γιάννη μου, Μ. ο πραγματικός, ο μοναδικός αναερόβιος μεταβολισμός είναι ο φωσφορογόνος. Κάνω λάθος αυτό? Και η γλυκόλυση, ο Στη γλυκολιτικός γλυκόλυση, συγγνώμη, μηχανισμός. στη γλυκόλυση δεν υπάρχει και παρουσία οξυγόνου. Λοιπόν, θα το εξηγήσω σε λιγάκι αυτό που θα πω στη Οκ, γλυκόλυση. οκ, Η, οκ, γλυ- μπορεί η να βιάστηκα. γλυκόλυση αυτού, Ναι. η γλυκόλυση αυτού καθεαυτού είναι και αυτό είναι ένας αναερόβιος μηχανισμός. Αλλά υπάρχει όμως η έκφραση που λέμε αερόβια και αναερόβια γλυκόλυση. Θα εξηγήσω τι σημαίνει αυτό, αλλά όταν μιλάμε για γλυκόλυση και πάμε βάσει με κάποια μεταβολικά μονοπάτια, η γλυκόλυση γίνεται πάντα αναερόβια. Θα το εξηγήσω σε λιγάκι αυτό. Μάλιστα. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε ότι η φωσφοκρεατίνη διασπάται σε κρεατίνη και φεύγει έτσι το μόνιο του φωσφόρου και παράγεται ATP και ενέργεια. Και ουσιαστικά μετά η ανασύνθεση του ATP εμπλέκεται ήδη η φωσφορική αδενοσύνη, δηλαδή η φωσφοκρεατίνη διασπάται σε κρεατίνη και φόσφορο, που ο φόσφορος έρχεται και ενώνεται με τη διφωσφορική αδενοσύνη και σχηματίζεται η τριφωσφορική αδενοσύνη, το ATP, και παράγεται Μάλιστα. ενέργεια. Άρα στην Okay. ουσία τα τρία άτομα φωσφόρου μετατρέπονται σε δύο και μετά ξανά σε τρία. Αυτός ο κύκλος γίνεται και από τη μία πλευρά και από την άλλη. Δηλαδή και η διάσπαση γίνεται για να παραχθεί ενέργεια και μετά ακριβώς αντίστροφη διαδικασία Η γίνεται σύνθεση. για να γίνει σύνθεση. Μάλιστα. Λοιπόν, όπως είπαμε, ας προχωρήσουμε στην επόμενη διαφάνεια. Λοιπόν, αυτό το φωσφορογόνο σύστημα ή και αναερόβιο αγαλακτικό, πάμε να διαβάσουμε εδώ τι λέει. Όπως είπαμε, ο σχελετικός μυς, όπως λέγαμε πριν, μπορεί να αποθηκεύσει μια πολύ μικρή ποσότητα ATP. Η μείωση ενέργειας συμβαίνει σε μόλις 10 δευτερόλεπτα εργασίας υψηλής έντασης με βάση το φωσφορογόνο σύστημα. Έτσι, δηλαδή, σε 10 δευτερόλεπτα έχει μειωθεί η φωσφοκρεατίνη από 50 έως 70%. Αυτός ο μηχανισμός δηλαδή έχει φτάσει σε μια σχεδόν εξάντληση πολύ γρήγορα σε σχέση με την αρχική τιμή. Ε, και μπορεί να εξαντληθεί εξ ολοκλήρου έτσι, σε, 30, σε μισό λεπτό, ας πούμε, για παράδειγμα. Έτσι. Εν προκειμένου το Οπότε έργο είναι που ένας... καλούμαστε να παράξουμε δεν έχει καμία σχέση με μια μαραθώνια ή ούλτρα προσπάθεια. Έχει να κάνει με κάτι εκρηκτικό, άμεσο, sprint. έτσι, το οποίο συμβαίνει κυριολεκτικά με μια ανάσα. Έτσι, αυτό Ναι, που μας είπε, το ας πιο πούμε, ο απλό που θα Γιάννης μπορούσαμε ότι... να πούμε Ναι, ναι, ναι. Ναι. Το πιο απλό που θα μπορούσαμε να πούμε είναι τα sprint για τους δρόμους, έτσι, όταν μιλάμε για τρέξιμο. Στα sprint, λοιπόν,
ο κυρίαρχος μηχανισμός είναι το φωσφορογόνο σύστημα, όχι, στα sprint όμως μέχρι 100 μέτρα, max 200. Στα 400 είναι, συνεισφέρει μόνο κυρίως στα πρώτα 100-150 μέτρα. Μετά συμμετέχει η γλυκόλυση κυρίως. Αλλά όπως λέει εδώ, ε, η υψηλή παραγωγή ATP που αρχίζει και μειώνεται μετά τα 10 δευτερόλεπτα της άσκησης και στα 30 δευτερόλεπτα μπορεί να σχεδόν εξαντληθεί. Οπότε καταλαβαίνετε ότι οι πολύ υψηλές ταχύτητες, οι μέγιστες ταχύτητες μπορούν να διατηρηθούν μόνο για λίγα δευτερόλεπτα. Δηλαδή σε ένα sprint 100 μέτρων η μέγιστη ταχύτητα συνήθως πιάνεται στα 40 μέτρα, 50 μέτρα, κάπου εκεί περίπου, και διατηρείται για 20 μέτρα, 30 το πολύ. Τώρα δεν έχω ψάξει πάρα πολύ για την προπόνηση που κάνουν οι sprinter, αλλά κυρίως η μέγιστη ταχύτητα πιάνεται περίπου λίγο πριν ή στη μέση της απόστασης και διατηρείται για λίγο. Και στα 100 μέτρα, στα τελευταία μέτρα, μάλιστα υπάρχει πτώση της ταχύτητας. Απλά νικητής είναι αυτός που θα πιάσει πιο γρήγορα τη μέγιστη ταχύτητα, θα τη διατηρήσει περισσότερο και θα επιβραδύνει πιο αργά από τους Θα άλλους. σβήσει πιο αργά. Ναι. Μία Αλλά ερώτηση, ουσιαστικά αυτό το σύστημα είναι τόσο βραχύβιο είναι αυτό το σύστημα. Ναι. Μία ερώτηση. Εάν μου βάλεις 10 εκατοστάρια, έτσι, Ναι. στο πρώτο κατοστάρι το φωσφορογόνο θα μου δώσει το kick, εντάξει. Μετά στα υπόλοιπα 9 κομμάτια πάλι θα συμμετέχει το ίδιο ή σταδιακά εξαντλείται αυτό? Δηλαδή μέσα σε ένα διάλειμμα που θα μου βάλει 45-50 δευτερόλεπτα από κομμάτι σε κομμάτι, έχει αποκατασταθεί αυτό και στο δεύτερο κομμάτι έχω πάλι φωσφορογόνο για το αρχικό kick? Όχι, είναι πολύ μικρό αυτό το διάλειμμα. Θα έχει αποκατασταθεί ένα μέρος του. Όπως λέω εδώ πιο κάτω, λέει αναπλήρωση των αποθηκών των φωσφαγόνων. Τα φωσφαγόνα είναι το ATP και η φωσφοκρεατίνη. Λοιπόν, είναι συνήθως μια ταχεία διαδικασία. Με το 70% της αποκατάστασης του ATP εμφανίζεται σε περίπου 30 δευτερόλεπτα. Αλλά η πλήρης αποκατάσταση θέλει από 3 έως 5 λεπτά. Μάλιστα. Δηλαδή, λέει, η προσκατάσταση της φωσφοκρεατίνης διαρκεί περισσότερο. Εδώ το πρώτο μέρος μιλάει για το ATP, το αυτόνομο ATP, έτσι. Η αποκατάσταση φωσφοκρεατίνης διαρκεί περισσότερο με 2 λεπτά για επαναφορά στο 84%, 4 λεπτά για 89% επαναφορά και 8 λεπτά για πλήρη αποκατάσταση. Δηλαδή, αν κάποιος θέλει να κάνει ένα sprint, για παράδειγμα, 200 μέτρων, το οποίο μπορεί σχεδόν να το εξαντλήσει πλήρως τη φωσφοκρεατίνη, μπορεί θα χρειαστεί σίγουρα τουλάχιστον 8 λεπτά για πλήρη αποκατάσταση. Άρα, Γιάννη, μια πρακτική ερώτηση. Όταν κάνουμε διαλυματικές κατοστάρια, διακοσάρια, και ιδιαίτερα διακοσάρια, οι περισσότεροι από εμάς κάνουμε, είναι μια πολύ δημοφιλής απόσταση στα διακοσάρια. Θα έχει νόημα το διάλειμμα που βάζουμε από κομμάτι σε κομμάτι να είναι τουλάχιστον δίλεπτο, να είναι 120 δευτερόλεπτα? Θα έχει νόημα μόνο αν τα διακοσάρια στοχεύαν καθαρά στον αναερόβιο μηχανισμό. Και ποιον αναερόβιο, το γλυκολιτικό ή το φωσφορογόνο ή το αναγαλακτικό. Αν δηλαδή κάναμε 200 και θέλαμε με την προπόνησή μας να αναπτύξουμε την ταχύτητά μας, τις υψηλές ταχύτητες, θα θέλαμε μεγάλο διάλειμμα, 5, 6, 8 λεπτά, όπως κάνουν sprinter. Τόσο πολύ. Δηλαδή θα έπρεπε να αποκατασταθεί στο σύνολό της η φωσφορογόνος διαδικασία. Αυτό για τους sprinter, έτσι. Αν κάναμε, ας πούμε, μας ενδιαφέρει η αντοχή στην ταχύτητα ή και η ανοχή στο γαλακτικό που λέμε, θα ήταν πάλι μεγάλο διάλειμμα, αλλά όχι τόσο μεγάλο. Μπορεί να ήταν 2 λεπτά, 3 max. Αν τώρα όμως η προπόνηση μας ενδιέφερε στην ανάπτυξη υπομέγιστων ταχυτήτων, στη βελτίωση της VO max ή σε μέτρια συγκέντρωση γαλακτικού προπόνηση, τότε εκεί θα μπορούσε να είναι 1,5 λεπτό, θα μπορούσε να είναι 1 λεπτό. Αν μας ενδιαφέρει δηλαδή ο αερόβιος μηχανισμός κυρίως, θα μπορεί τα 200 να ήταν και με λιγότερα από 1 λεπτό και με μισό λεπτό. Έχει να κάνει δηλαδή όχι τόσο με την απόσταση, αλλά με τι θέλουμε να δουλέψουμε. Όταν θέλουμε να αναπτύξουμε αυτούς τους μηχανισμούς που είπες, επιλέγουμε όμως το 200 ως κομμάτι, ας πούμε, εκλογής, ή πηγαίνουμε σε 400, 500, 800? Δεν είναι πολύ. Δηλαδή το 200 δεν είναι συνυφασμένο με ταχύτητα ούτως ή άλλως? Όχι απαραίτητα.
η κάθε απόσταση έχει να κάνει σε τι ταχύτητα την τρέχουμε και με τι διάλειμμα, αν κάνουμε διαλυματική. Οι sprinter συνήθως κάνουν μια προπόνηση η οποία ε, λέγεται επαναληπτική. Οπότε, τι διαφορά έχει με τη διαλυματική, θα τα πούμε αυτά και λίγο πιο κάτω βέβαια. Η επαναληπτική προπόνηση, συνήθως το διάλειμμα από κομμάτι σε κομμάτι είναι πλήρες. Δηλαδή, θέλουμε να έχουμε πλήρη επαναφορά των ενεργειακών μηχανισμών και των αποθεμάτων για να μπορούμε να κάνουμε την επόμενη επανάληψη πάλι σε σχεδόν μέγιστη ένταση. Μμμ, μμμ. Ενώ στην προπόνηση αντοχής χρησιμοποιούμε περισσότερο την διαλυματική προπόνηση, όπου τα διαλύματα δεν είναι πλήρη, είναι αυτά που λέμε αμοιβόμενα. Δηλαδή να μπορούμε να ξαναπραγματοποιήσουμε επανάληψη, αλλά δεν οι επαναλήψεις μας δεν είναι μέγιστες, ούτε θέλουμε πλήρη επαναφορά των συστημάτων. Στην Τώρα, ουσία είναι μια το... εξομοίωση της συνεχούς έντονης προσπάθειας. Μπράβο, αλλά για την προπόνηση sprint, καθαρό sprint και καθαρή ταχύτητα, συνήθως τα κομμάτια που χρησιμοποιούμε είναι πολύ μικρότερα. Δηλαδή, μπορεί να είναι 60 μέτρα, 80, 50 μέτρα, 80 μέτρα, πολλές φορές δηλαδή κάτω από 100 μέτρα. Ενώ από 100 μέτρα και πάνω συνήθως δουλεύουν και την αντοχή στην ταχύτητα που λέμε, κυρίως για τους sprinter πιο πολύ, όχι τόσο για αυτούς που κάνουν αερόβια αγωνίσματα. Για τα αερόβια αγωνίσματα όμως μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τέτοιες αποστάσεις όπως είναι τα 150, τα 150, 200, 300 κτλ. Απλά με αρκετά πιο μικρά διαλύματα για να στοχεύσουμε περισσότερο, να στοχεύσουμε και στον αερόβιο και στον αερόβιο μηχανισμό συνδυαστικά. Όχι όμως τόσο στο φωσφορογόνο σύστημα. Περισσότερο συνδυαστικά στο γλυκολιτικό και στο οξυδωτικό, που θα τα πούμε τώρα σε λίγο. Μια ερώτηση, μιας που Ε, είμαστε τώρα σε αυτή την ενότητα των διαλυματικών. Για ναι. σένα, ποια κομμάτια είναι τα πιο πρόσφορα, τι αποστάσεως κομμάτια, δηλαδή 400, 500, 600, 800, χιλιάρια, 1600, Ναι. διχίλιαρα, έτσι, για να δουλέψουμε το γαλακτικό μας κατόφλι. Το γαλακτικό κατόφλι θα έλεγα ότι δουλεύεται καλύτερα με κομμάτια, αν είναι για διαλυματική προπόνηση, μεγαλύτερης διάρκειας, δηλαδή θα έλεγα από 4-5 λεπτά και πάνω. Οπότε θα λέγαμε, όταν μιλάμε για λεπτά, η απόσταση μπορεί να ποικίλει από δρομέα σε δρομέα ανάλογα με το ρυθμό που τρέχει. Άρα Αλλά θα καταλαβαίνω, λέγαμε ότι μιλάς μπορεί να για είναι 800 χιλιάρια. 800, 1000, 1200, 2000, συνεχόμενο τέμπο ανάλογα. Για μεγάλα κομμάτια. Για το γαλακτικό κατόφλι, έτσι. Για τη VO Max πάμε και για μικρότερα. Δηλαδή, για τη VO Max ας πούμε, θα δουλεύουμε συνήθως από 1000 και κάτω. Άντε μέχρι 1200, ας πούμε, σε γρήγορους δρομείς. Πάλι έχει να κάνει με τη διάρκεια που καλύπτουν την κάθε απόσταση. Για ένα μέσο Ε, κάζο, αλλά ας πούμε το ιδανικό θα ήταν το 400 ή το 500 για τη βίο του Max. ναι, το 500 και το 300 είναι καλές αποστάσεις, αρκεί να συνδυαστούν με το ανάλογο διάλειμμα. Θα τα πούμε όμως και πιο κάτω αυτά. Γι' αυτό δεν σταματάω τόσο πολύ σε αυτά, γιατί Ωραία, θα ωραία. γίνει τέτοια αναφορά. Λοιπόν, α περάσουμε το φωσφορογόνο σύστημα, το οποίο οι δρομεί αντοχή δεν το χρησιμοποιούν και τόσο πολύ, γιατί οι περισσότεροι δρομεί αντοχή στην πραγματικότητα, άσχετο αν μπορεί να κάνουν και strides, ας πούμε, τι ευθείε που λέμε, ή να τρέχουν γρήγορα, οι περισσότεροι δεν έχουν τρέξει πραγματικό sprint ή δεν έχουν μάθει να ενεργοποιούν τις ίνες της ταχείας συστολής 2Χ, τις πολύ γρήγορες. Ή οι περισσότεροι, αν προσπαθήσουν να κάνουν ένα sprint τόσο γρήγορο, μπορεί να είναι πιθανό να πάθουν και κάποια μυϊκή θλάση. Έτσι. Μπορεί να μην είναι και απαραίτητο δηλαδή. Ας προχωρήσω από το φωσφορογόνο σύστημα, που δεν Ερώτηση είναι και και τόσο. πάλι, ερώτηση και πάλι. Για Ναι, έναν δρομέα ο οποίος ασχολείται με αποστάσεις ημιμαραθωνίου και μαραθωνίου, 21 ναι, δηλαδή και 42. Είναι ναι. σημαντική η δουλειά με sprints. Δεν λέμε τώρα να κάνεις μερικά strides για το ζέσταμα. Γενικότερα το να δουλέψει το sprint του είναι κάτι απαραίτητο για σένα. Βοηθάει η ανάπτυξη της μέγιστης ταχύτητας, γενικά της ταχύτητας, της Vmax, όχι της VOmax, της μέγιστης ταχύτητας, έχει να κάνει, μας δίνει μεγαλύτερη, το λέμε έτσι στην προπονητική, στη γονσιλεγία, μεγαλύτερη αναερόβια εφεδρεία ταχύτητας, anaerobic speed reserve λέγεται, μεγαλύτερη απόθεμα Ναι. αναερόβιας ταχύτητας, το οποίο
Θα μας βοηθήσει μετά να τρέχουμε καλύτερα και όλες τις άλλες υπομέγιστες εντάσεις. Δηλαδή, να πω το εξής, δύο δρομείς με ίδια ταχύτητα στη μέγιστη πρόληψη, αλλά με μεγαλύτερη μέγιστη ταχύτητα ο ένας από τον άλλον. Δηλαδή, ας πούμε ότι εγώ και εσύ έχουμε ταχύτητα στη μέγιστη πρόληψη 3 λεπτά το χιλιόμετρο. 3 λεπτά το. Ναι, 20 χιλιόμετρα την ώρα, ας πούμε, η ταχύτητα. Αλλά η μέγιστη ταχύτητα που έχω εγώ είναι 35 χιλιόμετρα την ώρα. Ενώ εσένα η μέγιστη ταχύτητα που έχει είναι 30 χιλιόμετρα την ώρα, εγώ έχω πλεονέκτημα. Γιατί Οπότε έχει και στις μεγαλύτερη υπομέγιστες εφεδρεία ταχύτητας. ναι, οπότε και στις υπομέγιστες θα καταναλώνω συνήθως λιγότερη ενέργεια σε σχέση με κάποιον που έχει μικρότερη μέγιστη ταχύτητα. Άρα Απλά στην ουσία, αυτό, συγγνώμη σε διακόπτω, δουλεύοντας την απόλυτη ταχύτητα, έτσι, τη VMAX, βελτιώνουμε ναι, συνολικά τη δρομική μας οικονομία. σίγουρα βέβαια. Η δρομική οικονομία βελτιώνεται και με την προπόνηση ταχύτητας και επίσης απλά στους δρομείς αντοχή συνήθως, επειδή δεν είναι εξοικειωμένοι, ειδικά στις πιο ωραίες τάχνες με τα sprint, αν τα βάλουμε συνήθως μπορούμε να βάλουμε sprint στις ανηφόρες, που η καταπώνηση είναι λιγότερη και η κίνηση είναι λίγο διαφορετική και δεν είναι τόσο επίφοβο για τραυματισμούς. Αλλά μπορούμε να βάλουμε και σε έναν μαραθωνοδρόμο στην αρχή της περίοδου να κάνει και κάποια sprint αγαλλακτικά μικρής διάρκειας, 8 δευτερολέπτων ας πούμε, σε ανηφόρα και να είναι ωφέλιμα για τη συνολική απόδοση. Και να μάθει να ενεργοποιεί και τις ταχείες συστολής τις πολύ γρήγορες, που και αυτές μπορεί να συνεισφέρουν σε έναν αγώνα όταν έχουμε εξαντλήσει τα πάντα. Γιάννη, Να προχωρήσω παρακάτω. για ποιο λόγο η ανηφόρα είναι πιο πρόσφορη, επειδή μας υποβάλλει πιο γρήγορο cadence, πιο κοντά βηματάκια. Ναι, είναι πιο μικρή η πρόσκρουση, έτσι. Α, σωστά, σωστά. Και, Δουλεύουμε πιο ναι, κοντά στο και δεν, έδαφος. ναι, και δεν θα ανοίξει τόσο πολύ ο διασυνδεσμός, δεν θα υπάρχει έτσι τόσο μεγάλο, ας πούμε, να το πω, stretching των τενόντων Ούτε και μειώσεων. impact. Δεν θα υπάρχει και κρούση τόσο έντονη όσο σε ένα flat Και η περιβάλλον. κρούση, ναι, ναι. Και ούτως ή άλλως δεν τον ενδιαφέρει και η, η απόλυτη ταχύτητα σε μια ευθεία. Τον ενδιαφέρει να δουλέψει αυτό το μηχανισμό, όχι αν θα το κάνει τώρα την ευθεία ή στην ανηφορά. Δηλαδή την ανηφορά την προτιμάμε για πιο προστατευτικό. Να πάω και να προχωρήσω στο επόμενο διαφάνεια. Βεβαίως, βεβαίως. Λοιπόν, το δεύτερο σύστημα είναι το γλυκολιτικό, το αναερόβιο γαλακτικό που το λέμε αλλιώς. Λοιπόν, οπότε το γλυκολιτικό σύστημα είναι το επικρατέστερο ενεργειακό σύστημα για δραστηριότητες που διαρκούν από 20 δευτερόλεπτα έως 2 λεπτά. Δηλαδή, στα 20 δευτερόλεπτα και πάνω, το γλυκολιτικό σύστημα υπερισχύει του φωσφορογόνου. Και το φωσφορογόνο συνηθίζει να συνεισφέρει και στα 20 δευτερόλεπτα και στα 30. Αλλά το γλυκολιτικό συνεισφέρει περισσότερο από τα 20 δευτερόλεπτα και μετά. Το γλυκολιτικό σύστημα αρχίζει και συνεισφέρει σημαντικά, ας πούμε, μετά περίπου τα 8 δευτερόλεπτα περίπου, και η κορύφωσή του είναι περίπου στο 1 λεπτό εκεί που συνεισφέρει. Το πρωτεύον καύσιμο στο γλυκολιτικό σύστημα, είπαμε, είναι από τη διάσπαση των αποθεμάτων γλυκόζης του αίματος ή του γλυκογόνου. Ε, Υδατάνθρακας δηλαδή στην ουσία. ο υδατάνθρακας ουσιαστικά που διασπάται σε μικρότερα μόρια γλυκόζης, τα οποία ουσιαστικά στο γλυκολιτικό σύστημα τι γίνεται τώρα. Η γλυκόζη, η διάσπαση της γλυκόζης γίνεται στο κυταρόπλασμα, όχι στο μυτοχόνδριο. Γίνεται δηλαδή αναερόβια, χωρίς παρουσία οξυγόνου. Αυτή είναι η αναερόβια γλυκόλυση. Οπότε, η γλυκόζη στο κυτοσόλιο Συγγνώμη, αν διασπάται. συνέβαινε στα μυτοχόνδρια, δηλαδή αυτό θα σήμαινε και παρουσία οξυγόνου στα μυτοχόνδρια. Ναι, θα εξηγήσω μετά Α, τι γίνεται. Αυτό γίνεται αναερόβια, δηλαδή δεν φτάνει στο γλυκογόνο. Οπότε τι γίνεται. άρα, Γίνεται η συγγνώμη, γλυκόλυση στο μυτοχόνδριο υλοποιείται αερόβιος μεταβολισμός, παρουσία οξυγόνου. μόνο. Ό,τι Μόνο συμβαίνει αερόβιο. στο κυταρόπλασμα είναι εν τη απουσία οξυγόνου. Αναερόβια. Ακριβώς. Αυτό Μάλιστα. ισχύει και για τη φωσφοκρατίνη και για τη γλυκόλυση, τη διάσπαση της γλυκόζης με αναερόβια. Έτσι.
Άρα Λοιπόν, το μυτοχόνδριο που τόσο πολύ είναι συνδεδεμένο με την προπόνηση, με τα long run, με τα αερόβια run, με τα πιο αργά run που είναι τόσο σημαντικά για τη φόρμα μας, για το μαραθώνιο, για τη δρομική μας οικονομία και για να σπρώχνουμε από κάτω προς τα πάνω όπως είπε στο γαλακτικό μας. Έτσι, το ναι, μυτοχόνδριο λοιπόν είναι συνυφασμένο με τον αερόβιο μεταβολισμό, με την παρουσία οξυγόνου. Οι ακριβώς, αναερόβιες διαδικασίες συμβαίνουν στο κυταρόπλασμα, εν τη απουσία ακριβώς. οξυγόνου. Μάλιστα. Οπότε τι γίνεται τώρα. Λοιπόν, στο κυταρόπλασμα διασπάται η γλυκόζη και ουσιαστικά παράγεται με τη βοήθεια ενός ενζύμου που λέγεται πυροσταφυλική αφυδρογονάση. Δεν χρειάζεται να το συγκρατήσετε αυτό. Με τη βοήθεια ενός ενζύμου, απλά έτσι λέγεται, παράγεται πυροσταφυλικό. Το πυροσταφυλικό λοιπόν, ε, αν δεν υπάρχει επαρκές οξυγόνο, θα μετατραπεί σε γαλακτικό με τη βοήθεια ενός ενζύμου που λέγεται γαλακτική αμφιδρογονάση. Και αυτός είναι ο αναερόβιος γαλακτικός μηχανισμός, το γλυκολιτικό σύστημα. Δηλαδή, διασπάται η γλυκόζη, παράγεται πυροσοφιλικό, παράγεται γαλακτικό και ιόντα υδρογόνου. Τα ιόντα υδρογόνου που προκαλούν την οξύτητα, που κάνουν όξινο το περιβάλλον, παράγονται όχι από το γαλακτικό, παράγονται από την υδρόλυση του ATP, από τη διάσπαση του ATP που λέγαμε πιο πριν. Απλά, τι γίνεται τώρα. Η διάσπαση του ATP, επειδή στη γλυκόλυση συμβαίνει με γρήγορο ρυθμό, η υδρόλυση λοιπόν του ATP παράγει πολλά αιώτα υδρογόνου, τα οποία δεν προλαβαίνει να κάνει buffering ο οργανισμός, να τα, μέσα των ρυθμιστικών μηχανισμών του να τα εξαιρετηρώσει όλα. Οπότε πέφτει στο pH του αίματος και επειδή μαζί με τα αίματα του υδρογόνου παράγεται και γαλακτικό, εμείς μετάμε το γαλακτικό στο αίμα και όταν βλέπουμε αυξημένο γαλακτικό, ξέρουμε ότι ουσιαστικά υπάρχει αυξημένη οξέωση. Αλλά το γαλακτικό ουσιαστικά τι κάνει? Προστατεύει από την οξέωση, δηλαδή απορροφάει κάποια ιόντα υδρογόνου και τα εξωτερώνει. Είναι προστατευτικός μηχανισμός. Απλά παλιά νομίζαμε ότι το γαλακτικό είναι προϊόν του μεταβολισμού το οποίο προκαλεί την κόπωση. Όχι. Είναι τα ιόντα υδρογόνου που από την υδρόλυση κάνουν το pH πιο όξινο και σταματούν τις διαδικασίες μυϊκής στολής. Το γαλακτικό είναι ένας από τους διάφορους ρυθμιστικούς παράγοντες που βοηθάει στο να συνεχίσει και λίγο παραπάνω η μυϊκή στολή για να μειώσει την οξύτητα. Αλλιώς, αν δεν υπήρχε γαλακτικό, θα γινόταν ακόμα πιο γρήγορα η οξέωση στους μύες. Οπότε, κρατήστε ότι το γαλακτικό είναι φίλος μας που λένε πρόσφατα, άμα το έχετε ακούσει, ότι μας βοηθάει, είναι ένα αριθμιστικό. Απλά το υψηλή συγκέντρωση σημαίνει ότι υπάρχει υψηλή γλυκόλυση, δηλαδή ότι αυτή η anaerόβια διαδικασία διάσπασης της γλυκόζης γίνεται αναερόβια και οπότε υπάρχει υψηλή οξέωση. Απλά δεν μπορούμε να μετρήσουμε ιόντα υδρογόνα. Το γαλακτικό μπορούμε να το μετρήσουμε, οπότε ξέρουμε ότι υπάρχει υψηλή οξέωση. Και αυτό επί της ουσίας. Λοιπόν, οπότε η γλυκόλυση, αυτό γίνεται. Παράγεται ATP με τη διάσπαση της γλυκόζης και σχηματίζεται γαλακτικό και ιόντα υδρογόνου. Λοιπόν, όπου όπως είπαμε, τα ιόντα υδρογόνου διαταράσσουν την εξωβασική ισορροπία, όπως μας λέει εδώ, μειώνουν το pH, και ότι μια υψηλή συγκέντρωση του γαλακτικού, είπαμε, είναι πιθανό να δηλώνει ταχεία παροχή ενέργειας, να δείχνει ότι υπήρξε ταχεία παροχή ενέργειας από τον γλυκολιτικό μηχανισμό. Και στα δρομικά αγωνίσματα, τα οποία παίζει σημαντικό ρόλο η αναερόβια γλυκόλυση, είναι τα 200, τα 400, τα 800 και τα 1500 μέτρα. Και πιο πάνω αρχίζει και μειώνεται η συνεισφορά της. Όπως είπαμε, είναι για αγωνίσματα που επικρατεί για 20 δευτερόλεπτα έως 2 λεπτά. Οπότε μιλάμε για 20 με παρατεταμένο 120 sprint, δευτερόλεπτα δηλαδή, ας πούμε, στην ουσία. ναι, παρατεταμένο sprint και ημιαντοχή. Ενώ το φωσφορογόνο ήταν καθαρά sprint. Πάμε παρακάτω να πάμε στο επόμενο σύστημα, το οξυδοτικό, που μας ενδιαφέρει εμάς περισσότερα από όλα, το αερόβιο. Ακριβώς. Λοιπόν, τώρα στο γλυκολιτικό σύστημα χρησιμοποιεί ουσιαστικά και, πώς το λένε, και υδατάνθρακες και λίπη και πρωτεΐνες για την παραγωγή ATP.
Ε, λοιπόν, τώρα, όπως λέγαμε πριν για τη γλυκόζη, πάλι η γλυκόλυση γίνεται στο κυταρόπλασμα και παράγεται το πυροσταφυλικό που είπαμε. Τώρα, αν υπάρχει επαρκή παρουσία οξυγόνου, το πυροσταφυλικό δεν θα μετατραπεί σε γαλακτικό. Το πυροσταφυλικό με τη βοήθεια ενός ενζύμου της πυροσταφυλικής υδρογονάσης, συγγνώμη, πριν με τη βοήθεια του ενζύμου γαλακτικής υδρογονάσης μετατραπώνται σε γαλακτικό. Με τη βοήθεια του ενζύμου πυροσταφυλικής υδρογονάσης θα μετατραπεί σε ένα ένζυμο το ακετιλοσυνένζυμο Α, δεν χρειάζεται να συγκρατήσει αυτά, και τότε θα εισέλθει στο μυτοχόνδριο ακετιλοσυνένζυμο Α και μέσω μια διαδικασία του κύκλου του Krebs και της αλυσίδας μεταφοράς ηλεκτρονίων, μέσα στο μυτοχόνδριο παράγεται υψηλή ποσότητα ATP με παρουσία οξυγόνου. Οπότε, ουσιαστικά, αυτή είναι που λέμε αερόβια γλυκόλυση. Αλλά επί της ουσίας, η γλυκόλυση γίνει ήδη πριν στο κυταρόπλασμα, που έχει μετατραπεί σε πυροσταφυλικό και με Μάλιστα. την υπηρεσία στο οξυγόνο, το πυροσταφυλικό εισέρχεται σαν ένα κυτροσυλένζυμο Α μέσα στο μυτοχόνδριο και γίνεται όλη η διαδικασία παραγωγής ATP. Γι' Αλλιώς αυτό θα μετατρέπεται μίλησες το για δύο πυροσταφυλικό. οδούς. Γι' αυτό μίλησες για δύο δρόμους του συγκεκριμένου μεταβολισμού. Μπράβο, το πυροσταφυλικό μπορεί να μετατραπεί ή σε γαλακτικό, αν είναι αναερόβια, ή σε κυτροσυλένζυμο και να μπει στο μυτοχόνδριο και να παραιτηθεί ATP. Λοιπόν, η μεγάλη διαφορά του γλυκολιτικού και οξυδικού συστήματος είναι ότι οι ενζηματικές αντιδράσεις που σχετίζονται με το οξυδικό σύστημα εμφανίζονται με την παρουσία οξυγόνου που είπαμε, έτσι. Ενώ το γλυκολιτικό σύστημα επεξεργάζεται, δεν ενεργεί χωρίς οξυγόνο. Το οξυδικό σύστημα, σε αντίθεση με το γλυκολιτικό, δεν παράγει γαλακτικό. Δεν παράγεται γαλακτικό. Και όπως είπαμε, έχει δυνατότητα να αξιοποιεί και τα λίπη και τις πρωτεΐνες για παραγωγή ATP. Θα τα πούμε λίγο πιο κάτω πώς γίνεται Άρα αυτό. λοιπόν τώρα στην ουσία έλαβα την απάντηση, την πλήρη σε αυτό που σε ρώτησα πριν. Έτσι, και πολύ Ναι. σωστά είπες ότι θα το αναλύσεις σε ύστερο χρόνο. Να το λοιπόν. Ε, γύρισε το λίγο πίσω αν γίνεται. Ναι. Έτσι. Ναι. Στην ουσία λοιπόν είναι η φωσφορογόνος και Φωσφορογόνο, η γλυκολιτική διαδικασία που είναι αναερόβιες. Έτσι. ακριβώς. Και το οξυδωτικό σύστημα είναι το αερόβιο, το παρουσία οξυγόνου. Ακριβώς. Άρα Και λοιπόν τα λέγεται, δύο πρώτα συστήματα είναι αμιγώς αναερόβια. Κακώς εγώ το ερμήνευσα ότι το γλυκολιτικό είναι το πότε παρουσία οξυγόνου, πότε απουσία οξυγόνου. Είναι πάντα απουσία οξυγόνου. Απλά υπό τη ακριβώς. συνθήκη της παρουσίας του οξυγόνου στο μυτοχόνδριο, αλλά το πιο σημαντικό, με την απέτηση του έργου που πρέπει να παραχθεί. Όταν λοιπόν το έργο Ακριβώς. πρέπει να παραταθεί πέραν των 120 δευτερολέπτων, πέραν των 2 λεπτών, δεδομένα γυρίζουμε, αλλάζουμε μεταβολικό πλαίσιο και μπαίνουμε πλέον στην οξυδωτική διαδικασία, στην παρουσία του οξυγόνου μέσα των μυτοχονδρίων. Μια υποσημείωση. Ναι, ναι. Συνεχίζουν και τα anaerobia σχήματα να συμμετέχουν, απλά όσο μεγαλύτερη είναι η διάρκεια, σε μικρότερο βαθμό. Αυξάνεται ο βαθμός των Σωστά. αερόβιων συστημάτων. Γιατί πάντα Συγγνώμη, έχεις να θυμάσαι ότι σε ένα μαραθώνιο δηλαδή συμμετέχει και το γοσφορογόνο. σε ένα μπορεί 0,0 κάτι της εκατό, σε πολύ Α, λίγο. υπάρχει όμως. Αλλά συμμετέχει πάντα, ναι. Άρα Λοιπόν, λοιπόν, και όπως λέω, άρα δεν το εξέφρασα σωστά. Δεν είναι διακόπτης που κάνει switch και πηγαίνεις από το 1 στο 2, από το 2 στο 3. Υπάρχει ταυτόχρονη παρουσία, παράλληλη ύπαρξη αυτών των μεταβολικών οδών. Απλά διαφέρει η κυριαρχία. Έτσι. ακριβώς, ακριβώς. Γι' Μάλιστα. αυτό είπαμε και Μάλιστα. πριν ότι το αερόβιο για ένα αερόβιο κατόφλι δεν είναι σωστοί σαν ορισμοί, γιατί δεν κάνουμε switch από ένα σύστημα σε άλλο, λειτουργούν όλα ταυτόχρονα. Και αυτό που ήθελα να πω επίσης που το ξέχασα πριν για το γαλακτικό είναι το γαλακτικό, εκτός ότι βοηθάει στο να κάνει buffering τα ιόνια υδρογόνου. Ένας άλλος τρόπος που βοηθάει είναι ότι το γαλακτικό χρησιμοποιείται και σαν καύσιμο, δηλαδή μπορεί μέσω να μπει πάλι σε μια διαδικασία και μέσω της κυκλοφορίας του αίματος να μεταφερθεί σε διάφορους εργαζόμενους μύες όπως το καρδιακό μυ και να χρησιμοποιηθεί σαν καύσιμο και σε διάφορους άλλους ιστούς, ή μπορεί επίσης μέσω μια διαδικασία που λέγεται κύκλος του Κόρη το γαλακτικό
να, να ξαναγίνει μέσα στο ύπαρ, να ξαναγίνει γλυκόζη και να χρησιμοποιηθεί με μια διαδικασία που λέγεται γλυκονεογένεση. Η γλυκονεογένεση είναι η σύνθεση γλυκόζης στο ύπαρ, στο σηκώτη, από ουσίες που δεν είναι υδατάνθρακες, και αυτές οι ουσίες είναι το γαλακτικό, η γλυκερόλη από τα λιπίδια και τα αμινοξέα, τις πρωτεΐνες, ενώ αυτή είναι η γλυκονεογένεση. Η γλυκόλυση είναι η διάσπαση της γλυκόλυσης και η γλυκογονόλυση είναι η διάσπαση του γλυκογόνου. Αυτή είναι, τα λέω για να ξέρουμε τι σημαίνει το καθένα, Η έτσι. Οπότε, ερώτηση, η γλυκονεογένεση, ναι, σε μια πάρα πολύ ναι, ενδιαφέρουσα διαδικασία από ό,τι ακούω. Στην ουσία ναι, μιλάμε για την παραγωγή γλυκογόνου από μη υδατάνθρακες. ναι, Υπό μη ποιες, διατανθρωτικές ουσίες. υπό ποιες προϋποθέσεις υλοποιείται? Ας πούμε σε ένα μαραθώνιο όπου υπάρχει ξεκάθαρο έλλειμμα, μπαίνει το σύστημα σε μια κατάσταση πανικού κλπ. Όταν Λοιπόν, τι πλησιάζουμε να γίνεται τώρα. χτυπήσουμε τείχο, η Όχι. γλυκονεογέννηση υπό ποιες προϋποθέσεις υλοποιείται? Λοιπόν, η γλυκονεογέννηση είναι μια αργή διαδικασία, όμως ο μαραθώνιος, επειδή είναι ένα αγώνισμα μεγάλης απόστασης, από ένα σημείο και μετά αρχίζει και δημιουργείται γλυκόζη, και το γαλακτικό, καθώς μεταβολίζεται, γιατί στο μαραθώνιο παράγονται και εκεί ποσότητες γαλακτικού, απλά οι συγκεντρώσεις είναι καθ' όλη τη διάρκεια σχετικά σταθερές, γιατί προλαβαίνει και μεταβολίζεται. Δεν είναι ότι δεν παράγεται γαλακτικό, παράγεται γαλακτικό, και μάλιστα μπορεί και πάρα πολύ σε όλη τη διάρκεια του μαραθωνίου. Απλά προλαβαίνει και μεταβολίζεται και επαναχρησιμοποιείται κατά τη διάρκεια του εξήματος. Στην ηρεμία όμως το γαλακτικό, ή μπορεί και μια πισότητα στη διάρκεια του δεξίματος, μπορεί να πάει στο ύπαρ και μέσω αυτής της διαδικασίας γλυκονεογέννησης να συνδεθεί γλυκόζη μέσω του γαλακτικού και μέσω των αμινοξέων από τη διάσπαση των πρωτεϊνών, που είναι μια πολύ αργή διαδικασία, αλλά συμβαίνει στα ούλτρα επίσης, και, και από τη γλυκερόλη. Οπότε το ύπαρ μπορεί να συνθέσει, επίσης, η κατάσταση της γλυκογενογέννησης επιταχύνεται όταν υπάρχει και όταν τα ενεργειακά αποθέματα είναι χαμηλά, σε περίοδο νηστείας, σε καταστάσεις που ουσιαστικά προωθούν τη γλυκονεογέννηση. Γιατί είναι Σε σημαντική. περίπτωση κάποιου που κάνει fasting, ας πούμε, που τρώει 2 γεύματα τη μέρα σε ένα παράθυρο στενό, ας πούμε, μπορεί να συμβαίνει. Το fasting μπορεί να επιταχύνει την γλυκονεογέννηση. Η παρατεταμένη διάρκεια προπόνηση μπορεί να την επιταχύνει. Ένας αγώνας πολύ μεγάλης διάρκειας. Διάφοροι τρόποι. Ε, να προχωρήσω λίγο και για το αερόβιο, Βεβαίως. για να τελειώσουμε αυτό. Όπως λέει εδώ, σε ηρεμία, λέει, τα οξυδοτικά στήματα παράγουν περίπου το 70% του ATP από την οξύδωση των λιπών. Δηλαδή, σε ηρεμία μπορεί η ενέργεια που παίρνουμε να είναι το περίπου το 70% από λίπη και 30% από υδατάνθρακες. Βέβαια, ένα προπονημένος στην ηρεμία μπορεί να καίει και σχεδόν αποκλειστικά λίπος. Δηλαδή, να είναι 90% τη παροχή ATP από λίπη και 10% από υδατάνθρακες. Έτσι. Όταν στον αγώνα αυτά τα πράγματα μεταβάλλονται ανάλογα με την προπόνηση. Πάμε παρακάτω. Γράφω, καθώς αυξάνεται η ένταση της άσκησης, αυξάνεται η ποσότητα υδατανθράκων που χρησιμοποιείται για την παραγωγή ATP, ενώ η χρήση λίπους για την παροχή ATP μειώνεται. Αυτό που λέγαμε πριν, έτσι. Αναλόγως στην ένταση της άσκησης, ο αερόβιος μηχανισμός μπορεί να χρησιμοποιεί λίπη υδατάνθρακης κατά βάση και πρωτεΐνες σε πολύ παρατεταμένες προσπάθειες ή σε κατάσταση ακραίας νηστείας. Αλλάζει το ποσοστό, ας πούμε, συμμετοχή στο λοιπόν των υδατάνθρακων ανάλογα την ένταση. Αυτό, λέει, ενισχύει την άποψη ότι στι περιόδου άσκηση και περιόδου ένταση χρησιμοποιούνται υδατάνθρακε ω κύρια πηγή ενέργεια. Και όπως είπαμε, δηλαδή, ειδικότερα από το γαλακτικό κατόφλι και πιο πάνω, είναι σχεδόν αποκλειστικά υδατάνθρακε. Το οξυδιωτικό αερόβιο σύστημα, λοιπόν, είναι η πρωταρχική πηγή του ATP για γεγονότα που διαρκούν μεταξύ 2 λεπτών και περίπου 3 ώρων. Έτσι. Από αγωνίσματα που γράφω από 800 μαραθώνιο. Δηλαδή, από τα 800 και πάνω αρχίζει και επικρατεί. Στα 800 ήδη συνεχίζει να συμμετέχει πάρα πολύ και ο αναερόβιος γαλακτικός μηχανισμός, αλλά ο αερόβιος αρχίζει και συμβάλλει πάρα πολύ σημαντικά, και όσο ανεβαίνει γίνεται ο πρωταρχικός μηχανισμός. Ωραία, πάμε λίγο παρακάτω.
Εδώ γράφω την συμβολή των ενεργειακών συστημάτων των ανάλογα για το αγώνισμα. Λέω ότι σε κάθε περίπτωση τα διάφορα συστήματα συμβάλλουν στην συνολική απόδοση του ATP. Ε, οπότε, στα αγωνίσματα της φυσικής όπως το sprint, έτσι είπαμε ότι η εξάρτηση γίνεται η παροχή ATP από τα anaerobia ενεργειακά συστήματα κυρίως. Και όσο αυξάνεται η διάρκεια της δραστηριότητας, στρεφόμαστε κυρίως στα αερόβια. Αυτά επί της ουσίας. Πάμε λίγο παρακάτω. Εδώ λοιπόν μας λέει για έχει ένα ωραίο εδώ πέρα έτσι, γραφηματάκι. Δείχνει στην αρχή το αυτόνομο, το ελεύθερο ATP που λέγαμε, το οποίο βλέπουμε είναι το κίτρινο που λέει free ATP, ότι εξαντλείται σε 1-2 δευτερόλεπτα, πολύ γρήγορα. Το σύστημα της φωσφοκρατίνης, το phosphagen system που λέει εδώ, δείχνει ότι η μέγιστη παροχή ενέργειας είναι στα λίγα δευτερόλεπτα και από τα 10 και μετά αρχίζει και εξαντλείται σημαντικά. Και λέει, ας πούμε, ότι χρησιμοποιείται π.χ. στα 100 μέτρα sprint, στο powerlifting, στην άρση βαρών, τέλος πάντων. Και όπως δείχνει, ας πούμε, ότι η φωσφοκρατίνη με ένζυμο την κρατινική κοινάση διασπάτησε κρατίνη και παράγεται ATP, μας το δείχνει εδώ συμμετρικά. Μετεπόμενο σημαίνει η γλυκόλυση, η αναερόβια που λέγαμε διαδικασία, όπου το pyruvate είναι το πυροσταφυλικό που λέγαμε που παράγεται και το περισταφυλικό μετά μετατρέπεται σε γαλακτικό και είναι για αγωνίσματα, όπως λέει εδώ, 400 μέτρα τρέξιμο, το boxing και διάφορα άλλα. Δείχνει τη διάρκεια με την οποία εξαντλείται, δηλαδή δείχνει, ας πούμε, ότι μετά τα ειδικά 2 λεπτά, ας πούμε, η συμμετοχή του είναι πολύ μικρότερη. Και παρακάτω έχει το οξυδωτικό σύστημα, την οξυδωτική φωσφοριλίωση, όπου δείχνει ότι το παρισταφυλικό, το pyruvate, το βελάκι που δείχνει είναι ότι η άλλη οδός μετατρέπεται σε ακετολισινένισμα α, μπαίνει στο μυτοχόνδριο, μέσω του κύκλου του Krebs και της αλυσίδας μεταφράσιμης ηλεκτρονίων, παράγονται πάρα πολύ ATP, μεγάλη ποσότητα, και δείχνει και από πάνω τα ελεύθερα λιπαρά οξέα, τα fatty acids που λέει, τα λιπαρά οξέα, μέσω μιας διαδικασίας που λέγεται β-οξύδωση, μετατρέπονται και αυτά σε ακετολισινένισμο και μπαίνουν και αυτά με παρουσία οξυγόνου και παράγουν ATP. Απλά οι αερόβιες διαδικασίες, ειδικά η λιπόλυση, είναι μια πολύ πιο αργή διαδικασία. Μπορεί να μας παράγει πολύ μεγάλη ποσότητα ATP, αλλά πολύ πιο αργά. Χρειάζεται πολύ οξυγόνο. Οι υδατάνθρακες λίγο πιο γρήγορα. Η γλυκόλυση αναερόβια ακόμα πιο γρήγορα, αλλά παρέχει πολύ λιγότερο ATP κιόλας και η προσπάθεια είναι για λίγη διάρκεια. Και γράφω εδώ ότι η ποσότητα του γαλακτικού στο αίμα δίνει μια εικόνα για το ποιο ενεργειακό σύστημα λειτουργεί ως προμηθευτής πρωτεϊνούς ενέργειας. Ότι τα υψηλότερα επίπεδα γαλακτικού υποδεικνύουν ότι το γλυκολιτικό, το αнаερόβιο δηλαδή γλυκολιτικό σύστημα λειτουργεί σε υψηλό ρυθμό. Έτσι, και δημιουργείται έτσι και συσσόρευση γαλακτικού. Γιάννη μου, έχουμε λιγότερο από 1 λεπτό για να μας κλείσει. Ωραία, τις δραστηριότητες αντοχής, οι αερόβιες άσκησης, το σημείο το οποίο αρχίζει που λέγαμε και πριν να αυξάνεται απότομα το σχηματισμό του γαλακτικού λέγεται γαλακτικό αγατόφλι. Έτσι, και αντιπροσωπεύει μια μετατόπιση από την αερόβια στην αναερόβια παροχή ενέργειας. Ακριβώς. Λοιπόν, πάμε για το επόμενο. Κάνουμε διακοπή, εννοείται ότι πάμε σε επόμενο. Σε 9 λεπτά επιστρέφουμε. Περιμένω και ερωτήσεις, εννοείται. Συνέχεια. Έγινε.